Μπράβο λοιπόν οι αχές που τέτοια πράγματα τέτοιες ημέρες, έτσι, γκρίζες. Αν θες την πόρτα χτύπα μου. Κάπου εδώ λοιπόν φίλοι μου, μετά το πέρας του μουσικού μας σήματος θα πρέπει να σας καλωσορίσω. Καλημερούδια λοιπόν σε όλους, είτε μας ακούτε εδώ στον Θεσσαλικό Κάμπο μέσω των FM, είτε μέσω διαδικτύου εντός εκτός Ελλάδας. Η εκπομπή Ακροβάτες του Ονείρου με τον Πέτρο Ιωάννου στα σχόλια είναι εδώ μαζί σας μέχρι τις 11 και 11 περίπου. 10 και 11, έτσι, μια ολόκληρη ώρα μαζί. Ό,τι έχει αρχή δεν μπορεί να μην έχει και τέλος. Λοιπόν, και με τον Παναγιώτη Λαφαζάνη θα τα πούμε ευθύς αμέσως. Γιατί θες να σου απαντήσω εγώ, γιατί όλη η ζωή σου χάνεται πριν τη χαρείς. Μα δεν πίστεψες ποτέ μωρό μου εσύ στη δύναμη κάθε στιγμή. Ποιος με δεσμένος άνεμος σε φέρε εδώ. Αν θες την πόρτα χτύπα μου, μα δεν θα βγω. Κλείσε καλά τα μάτια σου για να κρυθώ. Όσα μαζί δεν είδαμε βλέπω εγώ. Ό,τι έχει αρχή δεν μπορεί να μην έχει και τέλος. Γιατί θες να σου απαντήσω εγώ, γιατί όλη η ζωή σου χάνεται πριν τη χαρείς. Μα δεν πίστεψες ποτέ μωρό μου εσύ στη δύναμη κάθε στιγμή. Ποιος με δεσμένος άνεμος σε φέρε εδώ. Αν θες την πόρτα χτύπα μου, μα δεν θα βγω. Κλείσε καλά τα μάτια σου για να κρυφθώ. Όσα μαζί δεν είδαμε βλέπω εγώ. 30 και 3 πέρασαν χρόνια πολλά. 30 και πια σε γνώρισα για τα καλά. Κι αν λίγα μόνο ζήτησες πήρες πολλά. Δεν σου ανοίγω μάτια να μου άλλη φορά. Ποιος με δεσμένος άνεμος σε φέρε εδώ. Αν θες την πόρτα χτύπα μου, μα δεν θα βγω. Κλείσε καλά τα μάτια σου για να κρυφθώ. Όσα μαζί δεν είδαμε βλέπω εγώ. Ό,τι έχει αρχή δεν μπορεί να μην έχει και τέλος. Γιατί θες να σου απαντήσω εγώ, γιατί όλη η ζωή σου χάνεται πριν τη χαρείς. Μα δεν πίστεψες ποτέ μωρό μου εσύ στη δύναμη κάθε στιγμή. Ωραίο αυτό το τραγούδι, δεν πίστεψες μωρό μου ποτέ στη δύναμή σου, έτσι. Κλείσε καλά τα μάτια σου για να κρυφθώ. Όσα μαζί δεν είδαμε βλέπω εγώ. Και επίσης ό,τι έχει αρχή έχει και τέλος. Τέλος, τι τέλος? Καλό τέλος, αισιόδοξο τέλος δηλαδή. Κακό τέλος, τι τέλος? Αυτά και άλλα θα κουβεντιάσουμε με τον Παναγιώτη Λαφαζάνη. Βέβαια δεν καλείται για να απαντήσει σε ένα στιχουργό, έτσι, στους στίχους ενός στιχουργού, προφανώς και όχι. Αλλά ξέρετε πόσο ζυμωμένα με τη ζωή μας είναι τα τραγούδια, και οι στιχουργοί και οι στίχοι τους και τα τραγούδια και οι ερμηνευτές και εμείς που με τα αυτιά μας ή με την ψυχή μας ή με το μυαλό μας ή με την καρδιά μας απολαμβάνουμε αυτά τα έργα τέχνης, τα τραγούδια δηλαδή. Κι εγώ ξαναγεννηθήκα μικρό μου. Τι σημασία έχει από εδώ και μπορώς. Αν θα σε εσύ που θα ορίζεις το
Και μέχρι να δώσουμε λίγο χρόνο στον κύριο Παναγιώτη Λαφαζάνη να προετοιμαστεί, πάμε στο Προσευχή. Πήγαμε ήδη στο επόμενο τραγούδι με τίτλο Προσευχή, ερμηνευμένο από την μεγάλη Χαρούλα Αλεξίου. Σου δεν με παίρνει, τίποτα δεν νικάει πια το παρελθόν. Κι όλο μια γνωστή φωλή με γύρω φέρνει. Μου λέει τα μάτια μη σηκώνεις απ' αυτόν. Αυτός ο άνθρωπος θα σε καταδιώκει σαν ενοχή που δεν ξεπλήρωσες. Ψυχές και σώματα στο χρόνο γυρνάνε, αλλάζουν ονόματα και πάλι απ' την αρχή. Sport News 90,1. Όπα σου λέω, οι λέοντες της Αφρικής εχθροί σου να γεννουνε. Εχθροί σου να γεννουνε κι αν τύχει και με αρνηθείς το αίμα σου να πιουνε. Σου λέω μη μου κηρύσεις πόλεμο, αγάπη εγώ γυρεύω. Με θαμπώνει η ομορφιά σου είναι ο τίτλος αυτού του τραγουδιού. Το ερμηνεύει ο Μιχάλης Χερουβίμ. Και στο σημείο αυτό όλα είναι έτοιμα να καλωσορίσουμε ήδη στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Λαφαζάνη, επικεφαλή της ΛΑΕ. Καλημέρα στην Αθήνα, κύριε Λαφαζάνη. Καλημέρα σας, καλημέρα και στην Άρισα, καλημέρα στους ακροατές και ακροατριές μας. Ευχαριστούμε πολύ. Λογικά αυτός ο λαός, ο ελληνικός λαός, μας παραξένεψε πολλές φορές. Θαμποθήκαμε από την ομορφιά του, έτσι. Από τις κινητοποιήσεις τους σε εύκολες και δύσκολες μέρες, έτσι, κακοτοπιές. Σήμερα όμως μας απογοητεύει, έτσι, ως προς τις αντιδράσεις. Αυτά τα 7 πέτρινα χρόνια δίνουμε όλοι μας εξετάσεις και εννοώ όταν λέω όλοι. Από τον πρωθυπουργεύοντα, τον εκάστοτε, μέχρι τα στελέχη των κομμάτων, μέχρι τους ψηφοφόρους, αυτούς που πάνε να ψηφίσουν, αυτούς που δεν πάνε, όλους.
Βέβαια, όλοι δίνουμε εξετάσεις, καθημερινά δίνουμε εξετάσεις, καθημερινά κρινόμαστε, καθημερινά δοκιμαζόμαστε και αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Δεν ζούμε εν κενό, είμαστε μέσα σε μια κοινωνία με την οποία είμαστε συνυπεύθυνοι για την πορεία της και τις προοπτικές της. Τουλάχιστον έτσι οι συνειδητοί πολίτες πρέπει να αντιλαμβάνονται το ρόλο τους σήμερα, που μάλιστα περισσότερο σήμερα που είναι πολύ κρίσιμες καταστάσεις. Σήμερα, αλλά βεβαίως υπάρχει αυτό που λέτε. Σήμερα δηλαδή και τότε, έτσι. Τότε παράδειγμα απέναντι σε μια υπερδύναμη, μεγάλη δύναμη όπως ήταν η Ιταλία, η φασιστική Ιταλία, ποιος περίμενε να φέρει τούμπα μια φασιστική Ιταλία? Το κατάφερε όμως, έτσι. Βεβαίως έχει καταφέρει πολλά αυτός ο λαός όταν είναι ενωμένος και αποφασισμένος και ξέρει τι ζητάει, ξέρει που θέλει να πάει τα πράγματα και είναι έτοιμος να υποστεί και κάποιες θυσίες προκειμένου να πετύχει τους μεγάλους στόχους του. Σήμερα... Αυτό είναι το μεγάλο δίδαγμα της ιστορίας μας. Ναι. Σήμερα βλέπουμε βέβαια αυτό που είπατε, ότι ο κόσμος είναι καθισμένος στον καναπέ του. Δυστυχώς ο κόσμος γκρινιάζει, ο κόσμος αγαναχτεί, ο κόσμος οργίζεται, ο κόσμος δυσφορεί, αλλά μέχρι εκεί. Δεν κάνει το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι βεβαίως να κατέβει στους δρόμους και να αντιληφθεί ότι πρέπει ο ίδιος να πάρει τις τύχες στα χέρια του. Φυσικά για να γίνει αυτό πρέπει να έχει ξεκαθαριστεί και μια πολιτική κατεύθυνση. Τι θέλει να κάνει, πού θέλει να πάει τη χώρα. Γιατί αν είναι ετερόκλητες οι επιδιώξεις και μάλιστα εντελώς αντιθετικές ή πολύ περισσότερο αυτές οι επιδιώξεις είναι σε πλήρη σύγχυση, ξέρετε, ούτε ενότητα μπορεί να γίνει, ούτε ένα αποτέλεσμα μπορεί να φέρει αν γίνει αυτή η ενότητα, διότι ο καθένας θα τραβάει το παύλωμα από τη μεριά του. Πρέπει να αντιληφθούμε πλήρως τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή η χώρα. Ποια είναι μάλλον αυτά τα οποία μπορεί να είναι τα συνεχτικά στοιχεία, τα κοινά στοιχεία, τα οποία πρέπει όλοι να τα ασπαστούμε και να δουλέψουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και αυτό είναι ένα από τα προβλήματα, γιατί ξέρετε κανείς δεν βγαίνει εύκολα στους δρόμους όταν δεν ξέρει τι θέλει, όταν δεν ξέρει τι ζητάει, όταν δεν ξέρει πώς θέλει να πάρει τα πράγματα. Σαφές. Και αυτό είναι ένα θέμα σήμερα, διότι έχουν διακόψει την επικοινωνία όλων των εναλλακτικών προτάσεων με τον λαό. Έχουν το μονοπόλιο των μέσων μαζικής ενημέρωσης και δεν επιτρέπουν να εμφανίζεται μια άλλη άποψη. Και μάλιστα όχι μόνο δεν επιτρέπουν, αλλά επί μιας άποψης την οποία δεν παρουσιάζουν, χρησιμοποιούν τρομοκρατικές επιθέσεις. Και έτσι ελέγχουν το παιχνίδι μέχρι σήμερα. Αλλά πρέπει να βρούμε επομένως και άλλα μέσα επικοινωνίας, άλλα μέσα πρόσβασης στην κοινή γνώμη, στον απλό πολίτη, ώστε να υπάρξει πραγματική και ουσιαστική ενημέρωση και αντιπαράθεση επί των απόψεων, για να σχηματιστεί η νέα πολιτική κοινωνία που θέλουμε, με τους νέους οραματικούς, ριζοσπαστικούς, εναλλακτικούς προσανατολισμούς. Διότι όπως βλέπουμε η Ελλάδα δεν μπορεί να πορευτεί όπως πήγαινε μέχρι τώρα, είναι αδύνατον, δεν έχει κανένα μέλλον, αλλά και η Ευρώπη δεν μπορεί να προχωρήσει με τον παλιό δρόμο και ούτε με αυτά τα γερμανογαλλικά τερτύπια τα οποία κάνουν, τα οποία είναι αστεία, γελία και θα οδηγήσουν σε ακόμα χειρότερες καταστάσεις στην Ήπειρό μας. Επομένως πρέπει να αντιληφθούμε ότι χρειαζόμαστε καινούργια εργαλεία, καινούριους δρόμους, καινούριες μεθοδεύσεις, καινούριες αντιλήψεις, καινούριες πρακτικές. Και αυτό είναι το στίχημα της εποχής μας. Αν θέλουμε να διασώσουμε τη χώρα μας, να διασώσουμε και βασικές αξίες στην περιοχή μας και στον κόσμο. Διότι αν δεν το καταφέρουμε, ο εκφασισμός παραμονεύει, η ζούγκλα παραμονεύει, η τυραννία παραμονεύει, ο ολοκληρωτισμός ήδη χτυπάει την πόρτα μας, βρίσκεται κιόλας στην χώρα μας και όλα αυτά μαζί, όπως καταλαβαίνετε,
θα μας οδηγήσουν σε χειρότερες μέρες από ό,τι περάσαμε στους δύο πολέμους του προηγούμενου αιώνα. Δέστε κύριε Λαφαζάνη, αύριο θα έχω καλεσμένο έναν ψυχολόγο ψυχίατρο, τον κύριο Νίκο Σιδέρη. Θα μας πει περισσότερα ως προς το υπόβαθρο, το ψυχολογικό του Έλληνα, έτσι. Από εσάς θέλω μια πολιτική απάντηση. Μάλλον η κύρκη της εξουσίας, εκτιμώ εγώ, είναι αυτή η οποία προσδιορίζει τα πάντα και μεταμορφώνει τους Έλληνες έτσι αδρανείς. Διότι και ως προς τους βουλευτές, καλά δεν το συζητώ, έτσι, γιατί είναι μπετόν οι 153, για το οφίτσιο, έτσι, προφανώς. Ναι. Αν πάμε στα στελέχη, και αυτά τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, τότε που ήσασταν κι εσείς ως αριστερό ρεύμα στον ΣΥΡΙΖΑ, ναι, και αυτά δώσαν εξετάσεις. Τότε που στην Κεντρική Επιτροπή ήσασταν 50-50 νομίζω. Όχι, 50-50 δεν είμαστε ποτέ. Ποτέ. Πάντως... Κάναμε μεγάλο αγώνα για να μπορέσουμε να έχουμε μια σοβαρή παρουσία μέσα στο κόμμα, μέσα από πάρα πολύ αντίξωες συνθήκες. Πάντως, συγγνώμη λίγο. Πετροβολούμεθα από παντού. Ναι. Σιγά, πριν οριστικά πάρτε την οδυνηρή απόφαση να φύγετε, υπήρχε μια πρόταση. Δεν ήταν οδυνηρή όταν την πήραμε, γιατί ήταν λύτρωση για μας. Λύτρωση, ωραία. Υπήρχε τότε σε ποιο όργανο υπήρξε μια πρόταση αμφισβήτησης του ίδιου του Τσίπρα, νομίζω, και ήταν στους 190 τόσο προς 100, κάπου εκεί κοντά, δεν ήταν 110, 100. Σε όλα τα όργανα υπήρχε αμφισβήτηση της πολιτικής και των επιλογών Τσίπρα. Άρα εδώ βαρύνονται... Και της τακτικής, και πάντοτε υπήρχε σκληρότατικότερα ανάμεσά μας, ανάμεσα δηλαδή στις δυνάμεις οι οποίες θέλουν μια συνέπεια και σταθερότητα στην πορεία του ΣΥΡΙΖΑ και σε αυτές οι οποίες θέλουν να κάνουν κολοτούμπες. Και αυτή η αντιπαράθεση πολλές φορές έφτανε σε πολύ υψηλά σημεία, σε πολύ υψηλούς τόνους και πολύ υψηλούς βαθμούς. Να σκεφτείτε ότι εμείς που αποτελούσαμε, ας πούμε, τότε το λεγόμενο αριστερό ρεύμα, αριστερή πλατφόρμα, δεν είχαμε ψηφίσει ποτέ, σημειώστε το αυτό γιατί δεν το ξέρει ο κόσμος, δεν είχαμε ψηφίσει ποτέ ούτε μία απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ. Ακόμα και τις συνεδριακές του αποφάσεις εμείς δεν τις είχαμε ψηφίσει. Ναι, εδώ όμως... λευκό ή ήμασταν κατά. Εδώ όμως θα πούνε ότι ως μέλη της κυβέρνησης ψηφίσατε το πρόγραμμα, την απόφαση του Φεβρουαρίου, του Βαρουφάκη. Όχι καθόλου. Πρώτα απ' όλα, για αυτήν την απόφαση μάλιστα, η Κεντρική Επιτροπή έγινε μια πολύ σκληρή αντιπαράθεση και χάσαμε την ψηφοφορία, διότι κάποιοι μας, δυστυχώς, ενώ μας είχαν υποσχεθεί, μας εγκατέλειψαν την τελευταία στιγμή για 6 ψήφους στην Κεντρική Επιτροπή. Βεβαίως ο Τσίπρας, παίρνοντας υπόψη ότι την αντιπαράθεση που έγινε στην Κεντρική Επιτροπή και η κατάσταση που υπήρχε τότε στο κόμμα, που ήταν δύσκολη για αυτόν, δεν πήγε την συμφωνία αυτή στη Βουλή για κύρωση. Η συμφωνία αυτή έμεινε μετέωρη και έτσι συνεχίστηκαν οι διαπραγματεύσεις, προσδοκώντας, υποτίθεται, για κάτι καλύτερο, με τις γνωστές καταλήξεις από τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Να πάμε αυτά είναι τα γεγονότα, τα οποία δυστυχώς, επειδή δεν τα ξέρει πολλοί κόσμος. Δεν τα ξέρει, γιατί δεν παρακολουθούν όσο πρέπει τουλάχιστον τις εξελίξεις. Αλλά και τώρα μην νομίζετε, δεν παρακολουθεί ο κόσμος. Ο κόσμος ακόμα με χοντρές γραμμές ενημερώνεται. Σε τόσο χοντρές γραμμές που πολλές φορές δεν αποτυπώνουν πραγματικότητα και τα πραγματικά συμβάντα στην ζωή και στην κοινωνία. Και έτσι βλέπεις ανθρώπους να χάνουν σημαντικά κεφάλαια και να λες, μα είναι δυνατόν να μην γνωρίζει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Κύριε Λαφαζάνη, να πάμε στην κρίσιμη περίοδο του Αυγούστου, που δεν είχαμε μόνο τα 222 να δούμε και το μέλλον όμως, να δούμε και το μέλλον. Βεβαίως, φεύγουμε. Είναι ερώτηση κάποιου φίλου για την ΛΑΕ θα μιλήσουμε σήμερα. Μην ανησυχείτε. Λοιπόν, γιατί εκείνη τη διαφήμιση με το κίτρινο ταξί την είδαν πάρα πολύ.
Χιλιάδες. Αυτό ήταν, για μένα ήταν υπέρ, για τους επικοινωνιολόγους όμως ήταν κατά αυτή η... Μπορεί, τι να σας πω, δεν μπορώ να βγάλω και εγώ ένα ασφαλές υπέρασμα. Έδειχνε αποφασιστικότητα. Μπορεί να ήταν και λάθος μας, μπορεί να ήταν και έτσι κι αλλιώς, δηλαδή σε έναν κόσμο να μέτρησε προς τη μία κατεύθυνση και σε άλλο προς την άλλη. Καλώς. Εν πάση περιπτώσει δεν μπορώ να το εκτιμήσω. Έγιναν αυτά. Πάμε στο σήμερα. Σήμερα οι δυνάμεις οι οποίες αντιτίθενται στο μνημόνιο θα πρέπει να έχουν την ελάχιστη δυνατή προσέγγιση και συνεννόηση, έτσι. Βεβαίως. Να το δούμε και αυτό, αλλά ας δούμε και άλλα, όπως παράδειγμα το προσφυγικό. Μου φίλος ακροατής ρωτά γιατί η αριστερά αντιμετωπίζει το προσφυγικό ελαφρά την καρδία και διεθνιστικά, ενώ είναι ένα πρόβλημα που θα το βρούμε μπροστά μας, ένα πολλαπλό πρόβλημα που μπορεί να βγάλει πολλαπλάσια αύριο προβλήματα. Για πέστε, πάμε στο προσφυγικό. Ποιο θέλετε. Λοιπόν, το προσφυγικό. Καταρχάς πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί και να εκτιμάμε αυτά τα οποία έχουμε και εν πάση περιπτώσει μας ευκολύνουν σε έναν βαθμό, διότι αν δεν τα εκτιμήσεις τότε μπορεί να επιφέρεις πράγματα που θα είναι πολύ χειρότερα. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σχεδόν στο απειρόβλητο από τον μουσουλμανικό εξτρεμισμό. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για τη χώρα μας, σε μια στιγμή που δοκιμάζεται όλη η Ευρώπη και σε μια βεβαίως γεωγραφική θέση που εμείς είμαστε δίπλα. Και επομένως θα έλεγε κανείς ότι κινδυνεύουμε ιδιαίτερα. Και αυτό συμβαίνει για πάρα πολλούς λόγους, και ιστορικούς και παραδοσιακούς βεβαίως. Η Ελλάδα έχει ένα πολύ καλό όνομα στη Μέση Ανατολή, αλλά και γιατί εμείς δεν προκαλούμε ιδιαίτερα και δεν μετέχουμε τόσο άμεσα, γιατί έμεσα μετέχουμε δυστυχώς, σε αυτήν την έξαλλη ας πούμε δυτική τρομοκρατία που ασκείται και με πολέμους πολλές φορές για να λυθούν προβλήματα τα οποία είναι άκρως πολιτικά και θα θέλανε διάλογο, συνεννόηση και ειρηνικές παρεμβάσεις. Αυτό λοιπόν μας έχει προφυλάξει. Αν εμείς κάνουμε μια πολιτική η οποία θα θεωρηθεί ας πούμε εχθρική προς όλο αυτόν τον κόσμο ο οποίος δοκιμάζεται και προσπαθεί να βρει ένα καταφύγιο, νομίζω ότι δεν θα ήταν το καλύτερο δυνατό. Κύριε Λαφαζάνη, δεν εννοώ... να κάνουμε και θα έπρεπε τότε να ξέρουμε ότι οι αντιδράσεις που θα υπάρξουν δεν θα είναι οι καλύτερες δυνατές. Εμείς δεν είμαστε Σουηδία για να είμαστε στην άλλη άκρη της Ευρώπης στο απειρόβλητο. Βάλτε μια άνω τελεία. Και καυμένη ζώνη γειτονεύουμε, ναι. Βάλτε μια άνω τελεία. Ο φίλος ο Γιάννης ο Κανταρίνος που ρωτά, πρόσφατα εντάχθηκε. Δεν το ξέρω το φίλο πρόσφατα εντάχθηκε στο ΕΠΑΜ. Δεν εννοεί αυτό. Δεν εννοεί εχθρική χρυσαυγητική άποψη. Εννοεί φιλική. Να τους δώσουμε τα πασαπόρτια για να πάνε όπου θέλουν. Ακριβώς αυτό το πρέπει να κάνουμε, ακριβώς. Και πρέπει να έχουμε μια φωνή μέσα στην Ευρώπη, ισχυρή όσο είναι δυνατόν, διότι δυστυχώς έχουμε και κυβερνήσεις εντελώς εθελόδουλες που δεν υπερασπίζουν όχι αυτά τα θέματα, εδώ τα πιο ζωτικά συμφέροντα του ελληνικού λαού. Εδώ μας δεσμεύσανε μέχρι το 2060. Τι να υπερασπίσουν αυτές οι κυβερνήσεις? Είναι όλες οι κυβερνήσεις, οι κυβερνήσεις του κλώτσου και του μπάτσου. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εμείς έπρεπε να διεκδικούμε αυτό το αναφέρετο δικαίωμα, να μην είμαστε μόνο απλώς η πύλη εισόδου και υποδοχή ταυτόχρονα και παραμονή ταυτόχρονα των προσφύγων. Και έπρεπε εμείς να ζητήσουμε τα σύνορα να ανοίξουν, διότι μας έχουν κλείσει τα σύνορα των προσφύγων απαράδεκτα, παράνομα, παραβιάζοντας και το ευρωπαϊκό και το διεθνές δίκαιο. Και δεν μιλάμε σε αυτό. Δεν πηγαίνουμε στις συνόδους να τους πούμε τι είναι αυτά τα οποία κάνετε και κατά πόσον εσείς μας μιλάτε για ανθρώπινα δικαιώματα, για δικαιώματα των πολιτών, για δημοκρατία, όταν έχετε αυτές τις απάνθρωπες βάρβαρες συμπεριφορές, οι οποίες μάλιστα
στρέφονται σε βάρος μιας χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Λεφαζάνη, τα χερσαία σύνορα είναι κλειστά από αέρος. Υπάρχουν προβλήματα στην συνάντηση αυτή και στη συνάντηση αυτή. Τώρα υπάρχουν προβλήματα. Πώς γίνεται αυτό, Διακοπή και θα επανέλθω. Αχ, φίλοι μου, δεν μας αφήνουν να γιάσουμε, έτσι, μετεμποδίων. Και άντε προχθές ήταν δικό μου το φταίξιμο εδώ, ένα, λοιπόν, σε σχήμα φακής κουμπάκι πατημένο, μου διέφυγε. Ή τέλος πάντων κάποιος το πάτησε, όχι εγώ. Τώρα όμως έχουμε διακοπή, έτσι. Θα επανέλθουμε όμως αμέσως. Το ξέρω για κατήρι του. Η αγάπη είναι σαν τη γύρι του. Θα χαθώ, το ξέρω για κατήρι του. Να μου άμα το κλαδώ, σταμάτω την ώρα σου. Συνεχίζουμε, φίλοι, 10 και 37 η ώρα, μετά την απρόοπτη αυτή διακόπη. Επαναρχόμαστε. Κύριε Λεφαζάνη, μας ακούτε? Ναι, πάμε βεβαίως, τώρα στις βεβαίως. προτάσεις, μην πάμε στο παρελθόν που ξεκίνησε κακώς. Επιμείναμε αρκετά στο παρελθόν, δεν πειράζει. Γιατί και στον Τσοβόλα το Δημήτρη, ένας επικοινωνιολόγος, του έλεγε: κύριε Τσοβόλα, σας παρασέρουν οι δημοσιογράφοι προς τα πίσω, ενώ εσείς ενδιαφέρεστε για το τώρα και για το αύριο. Το προϊόν το δικό σας είναι το δίκη, όχι το παρελθόν του Πασόκ. Βεβαίως, σωστό. Σωστή υπόδειξη. Πάμε τώρα στο τι λέει η ΛΑΕ. Ναι. Τι προτείνει, ποια είναι τα προτάγματα της ΛΑΕ. Και αυτά τα προτάγματα γιατί δεν συγκινούν, παράδειγμα, την κυρία Κωνσταντοπούλου και άλλους. Για πέστε μου. Τα δικά μας προτάγματα είναι να μπορέσουμε να απαλλάξουμε τη χώρα από τα μνημόνια, και μπορούμε να το πετύχουμε, και τη λιτότητα. Αυτά είναι οι δύο γάγκρανες αλληλένδετες, οι οποίες πνίγουν την οικονομία και την κοινωνία μας. Για να το πετύχουμε αυτό όμως, η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει προσανατολισμούς, να σκεφτεί διαφορετικά σε σχέση με το παρελθόν και να πάει σε άλλη πορεία. Αυτό σημαίνει πρώτον ότι η Ελλάδα φεύγει άμεσα από την Ευρωζώνη και πάει στο εθνικό της νόμισμα, κατακτά την εθνική της κυριαρχία σε μεγάλο βαθμό, την οποία έχει απολέσει. Όταν δεν έχεις νόμισμα, δεν έχεις κυριαρχία, και αν έχεις μάλιστα παραδώσει το νόμισμα σε τρίτους, είσαι υπόδουλος. Λοιπόν, βασικό στοιχείο λοιπόν για την εθνική μας κυριαρχία είναι το νόμισμα, η εθνική νομισματική πολιτική, η Τράπεζα Ελλάδας, η οποία θα βρίσκεται κάτω από κυβερνητικό και κοινωνικό έλεγχο και όχι υπό τον έλεγχο της Φραγκφούρτης, και θα ασκεί μια εθνική νομισματική πολιτική με στόχο την ανάπτυξη της χώρας και τις επενδύσεις. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο βήμα, το οποίο βεβαίως θα μας φέρει και σε σύγκρουση και σε ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία ακολουθεί μια εντελώς διαφορετική πορεία, μια νεοφιλελεύθερη θα έλεγα πορεία, η οποία μάλλον από ό,τι αντιλαμβάνομαι θα επιδεινωθεί το επόμενο διάστημα. Το
Αλληλένδετο με αυτό βήμα είναι να διακόψουμε την αποπληρωμή του χρέους, ενός χρέους παράνομου, επονίδιστου και κυρίως μη βιώσιμου, και να προχωρήσουμε τάχιστα σε διαπραγματεύσεις για την επίσημη πλέον διαγραφή του. Γιατί εμείς θα κάνουμε μονομερή διαγραφή, αλλά για να αναγνωριστεί και διεθνώς ως διαγεγραμμένο χρέος, το οποίο δεν θα επιζητείται από τους πιστωτές. Άρα είναι μια δύσκολη διαδικασία. Μια στιγμή φεύγετε από την παλιά θέση, μερική διαγραφή του χρέους. Φεύγετε. Λέτε για ολική τώρα. Ναι, πάντοτε αυτό λέγαμε. Ολική, τουλάχιστον λέγαμε, αν δεν μπορέσει να το πετύχει αυτό, ή τουλάχιστον του συντριπτικά μεγαλύτερου μέρους του χρέους. Αυτή είναι η κατεύθυνσή μας και αυτή θα είναι η προσπάθεια αν σχηματιστεί μια κυβέρνηση αντιμνημονιακή που θα στηρίζεται, εμείς πιστεύουμε πρέπει να στηρίζεται σε συνεργασία με όλες τις δημοκρατικές αντιμνημονιακές δυνάμεις. Λοιπόν, αυτό το άλλο βήμα είναι λοιπόν το χρέος που είναι πολύ θεμελιώδες για να μπορέσει να ανασάνει η χώρα και να δει διαφορετικά το μέλλον της. Το τρίτο είναι μια συσάχθεια, γενναία συσάχθεια στα ιδιωτικά χρέη. Άλλωστε εμείς πρωταγωνιστούμε και στην μάχη κατά των πληστηριασμών μαζί με άλλες δυνάμεις φυσικά και θα έλεγα με αρκετή επιτυχία. Στόχος μας είναι να διαγραφούν τα χρέη ιδιαίτερα των κοινωνικά αδύνατων και των πιο μικρών επιχειρήσεων. Και αυτή η διαγραφή δεν τη θέλουμε απλώς για λόγους δικαιοσύνης. Την έχουμε ανάγκη πρώτα απ' όλα για την επανεκκίνηση της οικονομίας μας. Κάτι που μπορεί να γίνει δυνατό με εθνικό νόμισμα και με ταυτόχρονη ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών με το εθνικό νόμισμα, πράγμα που θα τις φέρει και υπό εθνικό, θα έλεγα, και κοινωνικό έργο. Δηλαδή θα τις εθνικοποιήσει τις τράπεζες. Που είναι και αυτό μια άλλη διάσταση του προγράμματός μας, διότι θέλουμε εθνικοποιημένες τράπεζες για να μπορέσουν να προσανατολιστούν διαφορετικά, αποκλειστικά για την ανάπτυξη και για την κοινωνία, διότι σήμερα οι τράπεζες απομυζούν τους πόρους της κοινωνίας, ενώ αντί να διευκολύνουν την οικονομία, δυστυχώς την πνίγουν. Θα διακόψουμε αμέσως όλο το πρόγραμμα των ιδιωτικοποιήσεων σε στρατηγικούς τομείς της οικονομίας μας. Δεν είναι δυνατόν να ξεπουλάμε πάντα σε αυτή τη χώρα στρατηγικά εργαλεία, κερδοφόρα εργαλεία, τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν ανασυγκροτούμενα για την ανάπτυξη της χώρας. Και αντίθετα εμείς θα επαναφέρουμε στο δημόσιο τομέα στρατηγικές επιχειρήσεις οι οποίες έχουν εκποιηθεί, αξιοποιώντας προς τούτο όλα τα δυνατά μέσα τα οποία μπορεί να διαθέτει μια δημοκρατική πολιτεία. Ταυτόχρονα θα προχωρήσουμε σε στήριξη μισθών και συντάξεων. Αυτό μπορεί να γίνει διότι ασκώντας μια επεκτατική νομισματική πολιτική θα δώσουμε τη δυνατότητα να χρηματοδοτηθεί η οικονομία. Η χρηματοδότηση της οικονομίας είναι βασικό στοιχείο με χαμηλά επιτόκια, πολύ χαμηλά, σχεδόν μηδενικά επιτόκια. Είναι βασικό στοιχείο για να μπορέσουμε να έχουμε μια αναπτυξιακή τροχιά, να μπούμε δηλαδή σε ένα μεγάλο boom επενδύσεων. Και οι επενδύσεις μπορεί να ξεκινήσουν και άμεσα, θα έλεγα, στον κατασκευαστικό τομέα, επιχειρώντας να ξαναστήσουμε ένα πρόγραμμα λαϊκής στέγης. Και το λέω αυτό στον κατασκευαστικό τομέα, διότι εκεί είναι πιο εύκολα τα πράγματα για να επανεκκινηθούν και να προχωρήσουν με ταχύ ρυθμό άμεσα και να προσφέρουν χιλιάδες ή ακόμα και δεκάδες χιλιάδες νέες θέσεις απασχόλησης, διότι ξέρετε η οικοδομή και οι κατασκευές απασχολούν και δίνουν δουλειά σε πάρα πολλούς κλάδους της ελληνικής οικονομίας. Και βεβαίως βασική μας κατεύθυνση είναι η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Θέλουμε μια στοιχειώδη προστασία της οικονομίας μας και γι' αυτό άλλωστε θα ακολουθήσουμε αυτή την πορεία της εθνικής νομισματικής πολιτικής, ώστε να στηρίξουμε παραγωγικούς κλάδους και παραγωγικές κατευθύνσεις. Και εδώ είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο το οποίο είναι παραμελημένο και μπορεί η Ελλάδα να σημειώσει σημαντικές επιτυχίες. Ιδιαίτερα θα έλεγα και σε νέους τεχνολογικά τομείς, αλλά και στον πρωτογενή τομέα, ο οποίος
είναι εγκατελειμμένος και έχουμε τεράστιες δυνατότητες για ποιοτικά ταυτοποιημένα προϊόντα, τα οποία θα είναι κάθετοποιημένα και θα μπορούν με τη συμβολή του κράτους και βεβαίως συνεταιρισμών και ιδιωτών να προχωρήσουμε σε καλές, θα έλεγα, προωθημένες εξαγωγικές επιδόσεις. Κύριε Ραφαζάνη, είναι πολλοί άξονες. Μια παρένθεση εδώ. Εδώ κοντά στο σταθμό υπάρχει μια επιχείρηση, τους γνωρίσαμε τους ανθρώπους τους πληστηριασμούς. Δέστε το δαιμόνιο του Έλληνα. Παίρνοντας πρώτες ύλες από Αγγλία, φτιάξαν εκλεκτής ποιότητας πλεξιγκλάς, θαύμαζαν οι Αγγλέζοι. Κατόπιν δέχονται οι Εγγλέζοι προμηθευτές των πρώτων υλών. Κατόπιν δέχονται ένα πονηρό τηλεφώνημα από Γαλλία ότι μπορούμε και εμείς να σας στείλουμε με φάμιλες πρώτες ύλες. Και είπαν το ναι, το οποίο ήταν και η ταφόπετρα της υπόθεσης, διότι τους στείλαν σκάρτο πράγμα, επίτηδες προφανώς, τους κατέστρεψαν όλη την αλυσίδα των εργαλείων παραγωγής. Και οι άνθρωποι χάσαν το εργοστάσιο, κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους, κινδυνεύουν να χάσουν το μαγαζί τους εδώ στη Λάρισα. Άρα έχουμε να κάνουμε με λόμπι διεθνή, έτσι, που δεν θέλουν τον Έλληνα να σταθεί στα πόδια του. Βεβαίως υπάρχουν αυτά τα λόμπι. Αυτά τα λόμπι μεταχειρίζονται κάθε θεμιτό και αθέμητο μέσο, προκειμένου να είναι επιθετικά ανταγωνιστικά και να μπαίνουν στις αγορές, να κλείνουν επιχειρήσεις, να διαμορφώνουν νέα δεδομένα τα οποία θα λειτουργήσουν σε όφελός τους. Αυτό άλλωστε θα το κάνουν σήμερα όλες οι ευρωπαϊκές λεγόμενες χώρες. Πρώτα απ' όλα η Γερμανία και η Γαλλία. Αν δείτε το πρόγραμμα του Μακρόν και αυτά τα οποία έχει πει, το Μακρόν τον οποίο τον εκθιάζουν για το ελεύθερο εμπόριο, είναι μνημείο προστατευτισμού για τις γαλλικές πολυεθνικές επιχειρήσεις και τη γαλλική παραγωγή. Αυτά λοιπόν τα οποία υποκρυπτόμενα τα κάνουν αυτοί και βάζουν μπροστά τη σημαία δήθεν του ελεύθερου εμπορίου, ενώ δεν το τηρούν, εμείς δυστυχώς δεν αναπτύσσουμε μια προσπάθεια σοβαρή με σχέδιο για να στηρίξουμε την δικιά μας παραγωγή, την εγχώρια παραγωγή, σε συνεργασία και με δημόσιες επιχειρήσεις και με ιδιωτικές επιχειρήσεις. Να δούμε δηλαδή τους κλάδους έναν τους τομείς, να δούμε τις επιχειρήσεις οι οποίες δουλεύουν, αυτές που πάνε καλά, αυτές που κινδυνεύουν, και να εφαρμόσουμε πολιτικές για τη στήριξή τους με ρήτρες απασχόλησης βεβαίως, που είναι και βασικό θέμα για την ελληνική κοινωνία. Γιατί όσο συνεχίζεται αυτή η μεγάλη ανεργία, η χώρα είναι νεκρή. Δεν έχει κανένα μέλλον. Δεν μπορεί να στηρίξει και να κάνει τίποτα. Μάλιστα. Για να κλείσουμε, θα κλείσουμε, πορευόμαστε προς την ολοκλήρωση της κουβέντας, αλλά καλό θα ήταν να σταθούμε λίγο και στο δύσκολο κομμάτι των συνεργασιών που πονάει χρόνια τώρα. Αν αυτό συρθεί μέχρι και παραμονές εκλογών, δεν ξέρω αν θα τις πάει το 18 ή το 19 ο Τσίπρας, με την πίεση την εκλογική και χάνουμε χρόνο, αλλά και πιθανόν να μην τελεσφορήσουν αυτές οι συνεργασίες. Γιατί δεν ετοιμάζεται από τώρα το πλαίσιο των συνεργασιών και όποιος θέλει συμμετέχει, όποιος δεν θέλει υγεία και χαρά, έτσι. Για πέστε μου. Ναι, βεβαίως πρέπει να ετοιμαστεί το πλαίσιο συνεργασιών από τώρα. Βεβαίως οι συνεργασίες πρέπει να προχωρήσουν άμεσα. Πρέπει να είχαν προχωρήσει χτες, και αναφέρομαι σε συνεργασίες όλων, χωρίς εξαίρεση, των αριστερών, πατριωτικών, δημοκρατικών, αντιμνημονιακών δυνάμεων, διότι αυτή είναι η αιχμή μεγάλη, τα μνημόνια και η λιτότητα σήμερα. Θα έπρεπε να είχαν προχωρήσει από χτες για να είχαν διαμορφώσει ένα νέο τοπίο. Και σήμερα βεβαίως δεν είναι αργά, καθόλου αργά. Και εμείς κάνουμε κινήσεις, αναλαμβάνουμε πρωτοβουλίες και με το δημόσιο λόγο μας υποστηρίζουμε την ανάγκη αυτών των συνεργασιών, ώστε όσο είναι δυνατόν το ταχύτερο να έχουμε θετικά αποτελέσματα. Εγώ πάντως ελπίζω, είμαι αισιόδοξος ότι θα πετύχουμε αρκετά πράγματα το αμέσως επόμενο διάστημα. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα έχουμε θετικά αποτελέσματα. Το λέτε επειδή έχετε εικόνα από το δικό σας κόμμα, αυτό, δηλαδή συμπλέουν όλες... Έχω και εικόνα και από όλα τα κόμματα.
Βλέπω φυσικά αντιστάσεις που υπάρχουν. Στη ΛΑΕ μέσα υπάρχουν αντιδράσεις ή συμπλέεται όλες οι ομάδες? Όχι. Η ΛΑΕ κινείται πολύ θετικά σε αυτή την κατεύθυνση των συνεργασιών και νομίζω ότι όποιες διαφορετικές ταχύτητες υπήρχαν μάλλον μειώνουν την φορά που είχαν και κινούνται προς την ανάγκη συγκλήσεων. Βεβαίως ο κεντρικός λόγος της Ευρωπαϊκής Ενότητας αυτήν την ώρα είναι ο λόγος των συνεργασιών. Άλλωστε είμαστε η μόνη δύναμη που σε αυτόν τον αντιμνημονιακό χώρο απευθυνόμαστε με όλους, σε όλες τις δυνάμεις αντιμνημονιακές, συζητάμε με όλους, έχουμε διάλογο με όλους και είμαστε σε ένα καλό σημείο συνεννοήσεων. Δεν έχουμε ανοίξει μέτωπα προς καμιά αντιμνημονιακή δύναμη, θα το έχετε παρατηρήσει αυτό. Ναι. Κάνουμε μονομέτωπο αγώνα μόνο κατά των μνημονιακών δυνάμεων. Αυτές είναι ο αντίπαλός μας και οι διαφορές που έχουμε με τις άλλες δυνάμεις δεν τις ιδεολογούμε ούτε τις βάζουμε σε προτεραιότητα για να κάνουμε φτηνούς μεταξύ μας ανταγωνισμούς. Οι διαφορές είναι θεμιτές, φυσιολογικό είναι, αλίμονο. Οι διαφορές μπορεί να διεξάγουμε μια συζήτηση, να το κάνουμε ασφαλώς, αλλά να προτάσουμε πάντοτε αυτό που μας ενώνει και είναι το κύριο και το βασικό αυτή την περίοδο. Ωραία, και να κλείσουμε. Το βασικό είναι να δώσουμε τον αντιμνημονιακό αγώνα, να τελειώνουμε με αυτή τη σκλαβιά που υπάρχει στη χώρα μας, κυριαρχεί στη χώρα μας, να τελειώνουμε με τον σύγχρονο αυτό ραγιαδισμό που βλέπουμε γύρω μας και να μπορέσουμε να δώσουμε ξανά στον Έλληνα πολίτη την αυτοπεποίθησή του, την περηφάνεια του, την αισιοδοξία του, την αποφασιστικότητά του, να δει το μέλλον με διαφορετικό τρόπο, να μπορεί να δει τα παιδιά του με μια ανακούφιση και με μια αισιοδοξία. Αυτά είναι όλα που τα χρειαζόμαστε αυτή την περίοδο και άλλωστε αυτό λέει και η στοιχειώδης ανθρωπιά. Να δει τα παιδιά του δίπλα. Ακριβώς, δίπλα του και όχι στα 4 σημεία του ορίζοντα, έτσι. Ακριβώς. Και να κλείσουμε με μια ευχή. Γιατί το πρόβλημα στην Ελλάδα δεν είναι μόνο οικονομικό. Κυρίως είναι πρόβλημα αξιών και αρχών. Γιατί χωρίς αρχές και αξίες δεν μπορούμε να ανασυγκροτήσουμε τη χώρα μας και να πάμε μπροστά. Αν ο ένας κοιτάζει να βγάλει το μάτι του αλληνού και κοιτάζει ο ένας να επιβλέψει που γίνεται σε όλους τους άλλους, δεν γίνεται προκοπή. Η αλληλεγγύη είναι αυτή που θα μας δώσει προκοπή και η εντιμότητα μεταξύ μας και η εντιμότητα στις σχέσεις και η αλληλοβοήθεια. Σε κάθε περίπτωση, το είπατε και στην αρχή, ο κόσμος κάποτε πρέπει να αντιληφθεί ότι πρέπει να βγει στους δρόμους. Και το λέει και ο παλιός σου σύντροφος ο Φίλης. Ο κόσμος να βγει στους δρόμους, να μην επαναπάβεται. Να μην επαναπάβεται θέλει να πει ή να μην μας εμπιστεύεται? Κοιτάξτε, δεν είναι αξιόπιστος ο Φίλης να καλεί τον πρόεδρο να βγει στους δρόμους, γιατί αν θέλει να κάνει κάτι, πρώτα απ' όλα το πρώτο που πρέπει να κάνει είναι να μην ψηφίζει την κυβέρνηση, να μην ψηφίζει τα μνημόνια, να μην ψηφίζει όλα αυτά τα εκτρώματα. Γιατί δεν είναι δυνατόν να τα ψηφίζει και να καλεί και τον κόσμο να βγει στους δρόμους. Είναι υποκρισία αυτό. Το αντιλαμβανόμαστε. Το έχει πει και ο Κατρούγκαλος. Ναι. Ο κόσμος στη δουλειά του. Εμείς στη δουλειά μας και ο κόσμος στη δουλειά του. Ωραίο. Μπράβο. Ωραία δουλειά βρήκε ο κύριος Κατρούγκαλος. Τον συνεχίζει λοιπόν. Να δούμε πού θα μας πάει. Μάλιστα. Το βλέπουμε βέβαια. Ναι. Το βλέπουμε. Ήδη έτρεξε μια αξιολόγηση. Θα τρέξουν άλλες 5. Υγιείς, γεροί να είμαστε. Μέχρι το 2,60. Μέχρι το 2,60. Μπορεί και το... από το 2,61 να συνεχίσουμε έτσι, να δώσουμε ραντεβού για μια καλύτερη μέρα στη χώρα. Όσοι θα ζουν το 60, το 2060, μετά θα τους πούν άλλα 60 χρόνια στο γύψο. Έτσι. Αυτά. Να είστε καλά. Ευχαριστίες θερμές. Καλό βόλι. Ευχαριστώ. Καλημέρα στους ακροατές και ακροατρίες. Καλημέρα και σε εσάς. Αντίο. Φίλοι μας, είχαμε μια καλή κουβεντούλα με τον κύριο Λαφαζάνη, τον Παναγιώτη Λαφαζάνη, επικεφαλή της ΛΑΕ. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα.